Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Γιώργος και αυτό είναι ένα καινούριο επεισόδιο από το The Greek Vineyard. Σήμερα, σε αυτό το επεισόδιο, ανοίγουμε τον φάκελο Ίσκας της Αμπέλου. Πριν συνεχίσουμε όμως αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε όλες τις ενημερώσεις. Απολαύστε όλα τα βίντεο σχετικά με την αμπελουργία, την τεχνολογία αλλά και τα ταξίδια. Επίσης μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Instagram και το λογαριασμό της εκπομπής The Greek Vineyard αλλά και το λογαριασμό του καναλιού. Όλη πλέον η αμπελουργία έχει έρθει σε επαφή με την ίσκα, με αυτή την θανατηφόρα ασθένεια η οποία νεκρώνει, πρέμνα και καταστρέφει το φυτικό μας κεφάλαιο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, ούτως ώστε να είναι βιώσιμος ένας αμπελώνας. Πολύ λίγοι παρόλα αυτά γνωρίζετε τι είναι η ίσκα, από τι προκαλείται και πώς μεταδίδεται. Και τι είναι αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς, ούτως ώστε να μειώσουμε την εξάπλωση της ίσκας, διότι μέχρι στιγμής, όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε, δεν υπάρχει κάποια θεραπεία. Τα τελευταία χρόνια γίνονται πάρα πολλές μελέτες πάνω στην ίσκα. Έχουν ξεκινήσει πειράματα και από ιδιωτικές εταιρείες αλλά και από πανεπιστήμια, ούτως ώστε να ταυτοποιηθούν πρώτον τα παθογόνα που προκαλούν αυτά τα προβλήματα και δεύτερον να βρεθεί μια θεραπεία, μια λύση η οποία θα μπορέσει να σταματήσει αυτή την εξάπλωση. Πριν όμως αναφέρουμε για το τι είναι η ίσκα, ποια είναι τα πειράματα τα οποία γίνονται, αλλά και πώς μπορούμε να περιορίσουμε την εξάπλωσή της, πρέπει να αναφέρουμε ότι το πρόβλημα της ίσκας έχει εξαπλωθεί πάρα πολύ, έχει μεγαλώσει. Την τελευταία πενταετία αναπτύσσεται ραγδαία σε όλη την Ευρώπη και όλο τον κόσμο και γι' αυτό το λόγο πρέπει να ξεκινήσουμε μια καμπάνια ώστε να περιορίσουμε όσο το δυνατόν την εξάπλωσή της. Καταρχάς, τι είναι η ίσκα? Η ίσκα είναι μια ασθένεια ξύλου. Είναι μια ασθένεια ξύλου η οποία όταν αναπτυχθεί φαινοτυπικά, δηλαδή όταν δούμε πλέον σημάδια στο αμπέλι, ακολουθείται πιθανότητα θάνατος. Μπορεί να αντέξει για μία ή περισσότερες χρονιές, αλλά θα έχουμε καχεκτική ανάπτυξη μέχρι να επέλθει ο θάνατος. Η ίσκα λοιπόν έχει βρεθεί ότι προκαλείται από ένα σύμπλεγμα μυκήτων που προσβάλλουν τα αγκία του ξύλου. Αυτό το σύμπλεγμα περιλαμβάνει διάφορα παθογόνα όπως της ευτυπίωσης και πολλά άλλα που προσβάλλουν το ξύλο. Παρ' όλα αυτά δεν έχει ταυτοποιηθεί ποιο είναι αυτό που προκαλεί την νέκρωση του πρέμνου. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην ίσκα είναι ότι δεν υπάρχουν φαινοτυπικά σημάδια όσο βρίσκεται σε επόαση. Όσο δηλαδή αναπτύσσεται το παθογόνο μέσα στο πρέμνο, δεν υπάρχουν σημάδια που μπορεί να τα παρατηρήσει ο παραγωγός ή κάποιος γεωπόνος, εκτός και αν γίνουν τομές και το ψάξεις αναλυτικά. Αλλά για να το ψάξεις πρέπει να έχεις και κάποιο σημάδι ότι υπάρχει πρόβλημα. Ιδάλλως θα πρέπει να κόβουμε όλα τα πρέμνα και να κοιτάμε τι γίνεται. Πολλές φορές το κλάδεμα μας επιτρέπει να εντοπίσουμε τέτοια προβλήματα, αλλά και πάλι όταν εντοπιστούν σε τομές είναι ήδη αργά. Έχει αναπτυχθεί αρκετά το παθογόνο και πιθανότητα την επόμενη χρονιά, μέσα στο καλοκαίρι, θα επέλθει και η νέκρωση. Είτε τμήματος του πρέμνου, είτε και ολόκληρου του πρέμνου. Συνεπώς, το πρώτο μεγαλύτερο πρόβλημα που υπάρχει με την ίσκα είναι ότι δεν μπορεί να εντοπιστεί. Δεν υπάρχει κάποιο σημάδι που δείχνει ότι ο αμπελώνας μας έχει προσβληθεί από ίσκα. Και όταν συμβαίνει αυτό, σημαίνει ότι εμείς δεν μπορούμε να απομονώσουμε αυτά τα πρέμνα. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια είναι, ούτως ώστε να κάνουμε άλλες ενέργειες για να μην μεταδώσουμε την ασθένεια. Ο χρόνος επίσης είναι πολύ μεγάλος, είναι 5 έως 7 έτη, οπότε καταλαβαίνετε ότι όταν πλέον αναπτυχθούν φαινοτυπικά προβλήματα σε κάποια πρέμνα, θεωρούμε ότι εν δυνάμει μπορεί να είναι όλα τα πρέμνα μας μολυσμένα. Έχοντας υπόψη λοιπόν το χρόνο επόασης 5 έως 7 έτη, χωρίς να υπάρχουν φαινοτυπικά σημάδια, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να αλλάξουμε λίγο το πρωτόκολλο καλλιέργειας, ούτως ώστε να μπορέσουμε να αποφύγουμε την μετάδοση. Το σημαντικότερο δηλαδή πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να μην μεταδώσουμε τους παθογόνους μικροοργανισμούς από το ένα πρέμνο στο άλλο. Πώς θα γίνει αυτό? Με τις μελέτες που έχουν γίνει μέχρι στιγμής, φαίνεται ότι η μεγαλύτερη μετάδοση γίνεται από τη δημιουργία πληγών. Οι πληγές αυτές, όπως καταλαβαίνετε, κατά κύριο λόγο είναι το κλάδεμα. Συνεπώς, τα κλαδευτικά μας μέσα είναι αυτά τα οποία θα μεταφέρουν το παθογόνο κατά πάσα πιθανότητα. Μπορεί επίσης να γίνει από κορυφολογητές, από προκλαδευτικά ή από το χτύπημα μιας φρέζας που χτυπάει το ένα πρέμνο και πηγαίνει στο επόμενο. Όμως, στατιστικά καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι πολύ πιο χαμηλότερης επικινδυνότητας από ότι το κλάδεμα, το οποίο είναι ένα ψαλίδι όπου κάνει χιλιάδες τομές κατά τη διάρκεια της ημέρας και περνάει από πρέμνο σε πρέμνο. Οπότε το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξετε είναι η απολύμανση των κλαδευτηριών σας, των μέσων το οποίο χρησιμοποιείτε για να κάνετε το κλάδεμά σας. Είτε είναι αεροψάλιδο, είτε είναι ηλεκτρικό, είτε είναι χειρός, δεν έχει σημασία. Η λάμα μεταφέρει από το ένα πρέμνο στο άλλο το παθογόνο. Η απολύμανση όμως πρέπει να γίνεται συνεχώς κατά τη διάρκεια του κλαδέματος. Όχι όταν βγάζουμε μία σειρά και φυσικά όχι όταν τελειώνει η μέρα. Γιατί μέσα σε μία ημέρα συνήθως ένας εργάτης που δουλεύει ένα 8ωρο βγάζει περίπου 2 στρέμματα, δηλαδή περίπου 700 με 800 πρέμνα. Οπότε θα έχει μεταδώσει ήδη
μεγάλη ποσότητα μολύσματος στα πρέμνα τα οποία κλαδεύει. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Μπορεί να γίνει με καθαρή αλκοόλη, με φορμόλι 2% ή με διάλειμμα χλωρίνης 10% σε νερό. Φυσικά καταλαβαίνω ότι είναι μια επίπονη εργασία αυτή να κουβαλάει μαζί του και ένα ψεκαστηρά και ένα μικρό βαποριζατέρ για να ψεκάζει τις λάμες, αλλά είναι μια εργασία που δεν θα εξαλείψει την εξάπλωση, αλλά θα μειώσει κατά μεγάλο ποσοστό την μετάδοση των παθογόνων από πρέμνο σε πρέμνο. Οπότε σε πρώτη φάση έχουμε μαζί μας ένα βαποριζατέρ μικρό ελαφρύ, έχουμε έτοιμο διάλειμμα από όλα αυτά που έχουμε αναφέρει και ψεκάζουμε συνεχώς τη λάμα από πρέμνο σε πρέμνο. Αυτό που κάνω εγώ είναι να τους βάζω να ψεκάζουν από πρέμνο σε πρέμνο όσο και αν φαίνεται δύσκολο. Πριν συνεχίσουμε όμως να μιλάμε για το πώς θα περιορίσουμε την μετάδοση της ίσκας από πρέμνο σε πρέμνο, θα σας αναφέρω απλά και επιγραμματικά πώς γίνεται η μετάδοση αυτής από τομή σε τομή. Στην περίοδο που διανύουμε τώρα, που είναι η περίοδος του χειμώνα, μέσα Δεκέμβρη, τα σπόρια από αυτούς τους μύκητες, από αυτά τα 13 διαφορετικά παθογόνα, βρίσκονται σε μία μορφή η οποία είναι ανθεκτική στις ακραίες συνθήκες. Φανταστείτε ένα περίβλημα το οποίο τα κάνει ανθεκτικά σε όλες αυτές τις ακραίες συνθήκες. Όταν περνάμε τη λάμα μας και κόβουμε μία τομή, κάνουμε μία τομή σε ένα πρέμνο το οποίο είναι μολυσμένο, μαζί με το ξύλο που μένει πάνω στη λάμα, προσκολούνται και αυτά τα παθογόνα. Όταν περάσουμε σε επόμενο πρέμνο, κόβοντας μία τομή, κάποια από αυτά τα παθογόνα μένουν πάνω στην τομή. Όταν οι συνθήκες είναι ιδανικές, όταν κλαδεύουμε δηλαδή με υγρασία ή μετά ακολουθεί βροχή, αυτά τα σπόρια φυτρώνουν. Φυτρώνουν πάνω στην τομή και κατεβαίνουν προς τα κάτω. Πηγαίνουν προς το εγκαιακό σύστημα του πρέμνου. Και έτσι γίνεται η εγκατάσταση. Έχει αποδειχθεί ότι περίπου μέχρι και 2 έως 4 μήνες μετά μπορούν να γίνουν προσβολές πάνω σε αυτές τις τομές. Με συνήθως μεγαλύτερο ποσοστό προσβολών να είναι οι πρώτοι 2 μήνες μετά το κλάδεμα. Και φανταστείτε ότι το κλάδεμα γίνεται σε μια περίοδο που υπάρχει πάρα πολύ υψηλή ατμοσφαιρική υγρασία, βροχοπτώσεις, χιονοπτώσεις, συνθήκες δηλαδή ιδανικές για να αναπτυχθούν αυτά τα παθογόνα. Έχοντας ως κύριο γνώμονο το γεγονός ότι πάνω στην τομή μπορεί να αναπτυχθεί αυτό το παθογόνο, ένα άλλο μέτρο το οποίο μπορούμε να κάνουμε και να είναι σημαντική η μείωση της μετάδοσης είναι η χρήση προστατευτικών. Δηλαδή, μπορούμε να κλείσουμε τις τομές, ούτως ώστε να μην εγκατασταθούν πάνω παθογόνα, μπορούμε να απολυμάνουμε τις τομές, ούτως ώστε να νεκρώσουμε και τα παθογόνα τα οποία έχουν κολλήσει. Στην πρώτη περίπτωση, που είναι πιο απλή και φθηνή λύση, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια πάστα εμβολιασμού, όπως είναι το Novaril, και να κλείνουμε τις τομές με ένα πινελάκι. Επίπονη εργασία προφανώς, αλλά είναι ο μόνος τρόπος να κλείσουμε μηχανικά την πληγή. Σε άλλες περιπτώσεις υπάρχουν κάποια προϊόντα τα οποία μπορείτε να τα ψεκάσετε μέσα σε 24 ώρες από το κλάδεμα, ούτως ώστε να έχουν και κάποια δραστικότητα. Αλλιώς θεωρούμε ότι έχει εγκατασταθεί το παθογόνο και δεν υπάρχει κανένας λόγος να το κάνετε, είναι ήδη αργά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε διάφορα σκευάσματα όπως είναι υπέρπυκνος χαλκός, ο οποίος έχει μια αποτελεσματικότητα περίπου 40%, το οποίο είναι λίγο μεν, αλλά είναι σχεδόν οι μισές πιθανότητες να μεταδώσετε ίσκα. Αλλά υπάρχουν και κάποια άλλα προϊόντα όπως είναι το Vintec και κάποια άλλα ανταγωνιστικά προϊόντα. Είναι προϊόντα τα οποία έχουν μικροοργανισμούς οι οποίοι λειτουργούν ανταγωνιστικά, προσκολούνται πάνω στις τομές και δημιουργούν ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον, ούτως ώστε να μην μπορέσει να αναπτυχθεί το παθογόνο. Πρόσφατα η BASF δημιούργησε ένα προϊόν ακόμα, το Tessior, το οποίο είναι ένας ειδικός ψεκαστήρας, ο οποίος μπορεί να αντλήσει πολύ μικρές ποσότητες από 0,15 ml έως 0,35 ml και έχει δύο βασικά στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο είναι ένα υγρό λαστομερές, το οποίο υγρό λαστομερές πέφτει πάνω στην πληγή και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα γίνεται μεμβράνη και καλύπτει την πληγή. Οπότε έχουμε κλείσιμο μηχανικό της πληγής για να μην επικολλήσουν πάνω άλλα παθογόνα, αλλά υπάρχουν και δύο δραστικές ουσίες μέσα οι οποίες σκοτώνουν ό,τι παθογόνα είχαν κολλήσει ήδη. Οι δύο δραστικές είναι γνωστές από άλλα φυτοπροστατευτικά σκευάσματα που αφορούν την καλλιέργεια του αμπελιού και πρόκειται για το πυρακλοστρομπίν και το Boscalid. Το προϊόν αυτό εγγυάται μέχρι και 98% προστασία από την μετάδοση. Προσοχή, από την μετάδοση, όχι ότι θεραπεύει. Μέχρι στιγμής αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να αποκλείσουμε τα μολυσμένα πρέμνα, ούτως ώστε να τα αφαιρέσουμε από τον αμπελώνα. Δυστυχώς, μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να γίνει άλλο, δεν υπάρχει θεραπεία. Μέχρι το 2000 υπήρχε το αρσενικό νάτριο, το οποίο μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και είχε αποτελεσματικότητα στην ίσκα. Παρόλα αυτά, για ευνόητους λόγους και λόγω της υψηλής τοξικότητας, έχει απαγορευτεί από όλες τις ανεπτυγμένες χώρες. Η ίσκα είναι μια τεράστια απειλή για τον παγκόσμιο αμπελώνα. Είναι απειλή μεγέθους της φιλοξήρας, μεγέθους παλαιότερα του περονόσπυρου και του οειδίου. Κάποια στιγμή σίγουρα θα έχουν αναπτυχθεί μυκητοκτόνα τα οποία θα μπορούν να σκοτώνουν
την ίσκα, να θεραπεύουν τα φυτά, αλλά μέχρι τότε εμείς πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε να περιορίσουμε την μετάδοση. Η ίσκα εκφράζεται διαφορετικά αναλόγως στην ποικιλία. Σε κάποιες ποικιλίες μπορεί να μην εκφραστεί καθόλου στο φύλλωμα και να εκφραστεί κατευθείαν στα σταφύλια. Σε κάποιες μπορεί να είναι απότομη αποπληξία. Υπάρχει πιθανότητα τέτοιες μορφής ακόμα και αποπληξίας, η οποία συμβαίνει περίπου στον Ιούλιο και στον Αύγουστο, και αυτό συμβαίνει διότι είναι οι μήνες οι οποίοι είναι οι πιο ξηρικοί και η ίσκα αυτό που προκαλεί είναι φραγή στα αγγεία. Κλείνει τα αγγεία, οπότε το φυτό αδυνατεί να ανεβάσει πάνω νερό και πεθαίνει σαν να έχει ξεραθεί από έλλειψη νερού. Συνήθως στις λευκές ποικιλίες δημιουργεί κίτρινες νεκρώσεις μέσονεύριες, ενώ στις ερυθρές ποικιλίες δημιουργεί κόκκινες νεκρώσεις στις μέσονεύριες περιοχές. Επίσης, αναλόγως από το που έχει προσβληθεί το φυτό, από ποιο σημείο μπορεί να προκαλέσει ημιπληγία ή και ακαριό θάνατο. Έντονη ξηρασία και ζέστη μετά από μεγάλες περιόδους βροχόπτωσης δείχνουν ότι επιταχύνουν πάρα πολύ την έκφραση της ίσκας, οπότε βλέπουμε υπάρχουν χρονιές που έχουμε πάρα πολλές νεκρώσεις μέσα σαν αμπελώνα, και αυτό είναι μια απειλή την οποία περισσότερη παραγωγή την βλέπουν σε περιόδους τέτοιες, δηλαδή έντονης ξηρασίας, περίοδος μέσα Ιουλίου με όλο τον Αύγουστο, και όταν έχει ακολουθήσει αυτή η ξηρασία μετά από βροχόπτωση. Επίσης, υπάρχουν ενδείξεις ότι η ίσκα μπορεί να προέλθει και από τα φυτόρια αμπέλου. Και εκεί, λόγω του ότι γίνονται πάρα πολλές ενέργειες, τομές ή μηχανές που κάνουν το εμβόλιο υποκείμενο, εάν κάπου ξεφύγει και δεν γίνει απολύμανση, υπάρχει περίπτωση να μεταδοθεί η ίσκα. Και αυτό φαίνεται όταν η ίσκα αυτή αναπτύσσεται σε πάρα πολύ νεαρούς αμπελώνες, αμπελώνες που είναι 5 ή 6 ετών. Και στα φυτόρια υπάρχει αυτή τη στιγμή μία προσπάθεια να περιοριστεί η ίσκα, καθώς γίνονται απολυμάνσεις στα μηχανήματά τους που κάνουν το μπόλιασμα, που είναι αυτόματες μηχανές, όπως επίσης και χρησιμοποιούν πάρα πολύ υδατόλουτρα, που έχει αποδειχθεί ότι στους 50 βαθμούς για κάποια συγκεκριμένα λεπτά απολυμμένονται τα πρέμνα. Δεν έχουμε παθογόνα μέσα σε αυτά. Η καταπολέμηση της ίσκας πρέπει να ξεκινήσει από την φύτευση ενός νέου αμπελώνα. Πρέπει να κάνουμε κάποιες ενέργειες ούτως ώστε να περιορίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο την μετάδοση σε ένα νέο αμπελώνα. Γιατί για τους παλιούς αμπελώνες, και όταν έχουν περάσει τα 10 έως 12 χρόνια, πλέον τα πράγματα είναι πολύ αργά. Για να περιορίσουμε την ίσκα, είναι πολύ σημαντικό σε όσους από εσάς βάλετε νέα αμπέλια να κάνετε κάποια συγκεκριμένα πράγματα, κάποια συγκεκριμένα μέτρα, ούτως ώστε να αποφύγετε την μόλυνση των νέων αμπελώνων. Αλλά αν έχετε κιόλας κάποια μολυσμένα φυτά από φυτόριο, να μπορέσετε να τα απομονώσετε. Ένα καλό πλάνο που μπορεί να ακολουθήσετε είναι το εξής. Πρώτον, ελέγξτε πού φυτεύετε αμπέλι. Μην φυτεύετε αμπέλια σε περιοχές οποίες είναι τα εδάφη πολύ βαρικά, σε περιοχές που συγκρατούν νερά, σε περιοχές που έχουν πάρα πολύ ατμοσφαιρική υγρασία. Κυρίως σε λάκκους, σε χαράδρες, σε σημεία τα οποία συγκρατούν πάρα πολύ υγρασία μέχρι αργά την άνοιξη. Επίσης, πριν την εγκατάσταση, κάντε πολύ καλή κατεργασία του εδάφους. Όσο καλύτερη γίνεται η κατεργασία του εδάφους με βαθιά άρρωση, τόσο το καλύτερο είναι και για το πρέμνο αλλά και για τον περιορισμό της μετάδοσης της ασθένειας. Πολύ σημαντικό είναι να αποφύγετε να φορτώνετε τα φυτά σας πολύ σύντομα, δηλαδή από την πρώτη και δεύτερη χρονιά, να παίρνετε τόνους παραγωγής. Βοηθάει πάρα πολύ στην ανάπτυξη τέτοιων ασθενειών, διότι το φυτό δεν προλαβαίνει να αναπτύξει κατάλληλο ριζικό σύστημα και φυσικά ανοσοποιητικό σύστημα για να μπορέσει να αντέξει αυτά τα παθογόνα. Επίσης, σε νεαρούς αμπελώνες πρέπει να απολυμμένετε συνεχώς τα κλαδευτικά σας μέσα, και μέσα στον αμπελώνα αλλά και από αμπελώνα σε αμπελώνα, ειδικά από αμπελώνα σε αμπελώνα. Η χρήση όλων των προηγουμένων μέτρων που είχαμε πει για την κάλυψη των πληγών, είτε με πάστα Novaril, είτε με το Tessior, είτε με Vintec, είτε με χαλκό, πρέπει να γίνεται οπωσδήποτε, ούτως ώστε να περιορίσετε την μετάδοση. Και αν εφαρμόσετε όλα αυτά τα μέσα, θα δείτε ότι σιγά σιγά μετά από 5 ή 6 χρόνια κάποια από τα πρέμνα τα οποία μπορεί να είναι μολυσμένα θα απομονωθούν. Θα αφανίσουν τα φαινοτυπικά τους προβλήματα, θα φανεί το φύλλωμά τους ή θα νεκρώσουν, θα τα αφαιρέσετε και έτσι ουσιαστικά θα έχετε απομονώσει ό,τι έχει έρθει πιθανότατα από φυτόριο ή ό,τι έχει αναπτυχθεί μέσα στο αμπέλ σας από το κλάδεμα. Υπάρχουν μελέτες που αναφέρουν ότι η μετάδοση της ίσκας μπορεί να γίνει και από άλλους τρόπους, αερογενώς ή με κορυφολογητές ή με μηχανήματα τα οποία δεν προκαλούν το μη χαμηλά. Παρ' όλα αυτά, τα αποτελέσματα και τα δεδομένα μέχρι στιγμής είναι πολύ λίγα. Δεν μπορεί να επιβεβαιωθεί τίποτα. Σημαντικό κομμάτι για να ανακεφαλώσω είναι ότι πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ στη μετάδοσή της, περιμένοντας την επιστημονική κοινότητα να δώσει μία λύση, να δώσει μία θεραπεία για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε αυτή τη θανατηφόρα ασθένεια. Αυτά λοιπόν είναι το σημερινό βίντεο, το οποίο ήταν αρκετά μεγάλο. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Προσπάθησα να ανακαλύψω ένα μεγάλο φάσμα πληροφοριών σε μικρό χρόνο και να το κάνω όσο πιο απλό γίνεται σε εσάς για να το καταλάβετε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Είναι εποχή Δεκεμβρίου, σύντομα ξεκινάει το κλάδεμα. Εάν θέλετε να δείτε πώς κλαδεύουμε το αμπέλι, υπάρχουν βίντεο οδηγοί και για προκλάδεμα αλλά και για κλάδεμα στο κανάλι μου και σε links στην περιγραφή αυτού του βίντεο.
Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μην διστάσετε να κάνετε σχολιασμούς, είμαι εδώ για να σας απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις σας. Ευχαριστώ πολύ και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.